μας πεις τώρα? Θα σας πω πρώτα ότι ο Γεωργός μαζεύει τα σταφύλια. Κοιτάξτε. Ωραία. Μετά τι γίνεται? Μετά τα βάζει στο φορτηγό. Μετά τα κουβαλάει στην πλάτη. Ωραία, για συνέχισε. Και μετά τα βάζει στο φορτηγό του. Ωραία, στη συνέχεια. Και μετά τα ρίχνει στο πατητήρι. Κοιτάξτε. Ωραία, Αριάδνη, μπράβο. Μετά. Και μετά έρχονται οι γεωργοί και τα πατάνε. Και βγαίνει και το κρασί. Ωραία. Και μετά γίνεται το κρασί. Μπράβο στην Αριάδνη. Ευχαριστούμε, Αριάδνη.